Στις αρχές της δεκαετίας του 2000, στην Ελλάδα ξεκίνησε μία υπόθεση που λίγα χρόνια αργότερα θα γινόταν ένα από τα μεγαλύτερα πολιτικά σκάνδαλα της χώρας. Η υπόθεση της Μονής Βατοπεδίου. Αρχίζουμε το δελτίο μας με μια σημαντική ανατροπή στα όσα γνωρίζουμε μέχρι σήμερα για την υπόθεση της Μονής Βατοπεδίου. Σε εξελίξει από την υπόθεση Βατοπεδίου τώρα, κυρίες και κύριοι, για διαπόμπευση και εξευτελισμό εις βάρος του ηγούμενου Εφραίμ, κάνει λόγο η Ιερά Κοινότητα του Αγίου Όρου σε επιστολή της προς τον Υπουργό Εξωτερικών Σταύρο Δήμα. Κατά τη διάρκεια του προηγούμενου βίντεο έφτασε εδώ η αυτοκινητοποιείο που μετέβαινε ο ηγούμενος Εφραίμ. 5 μεγάλα αυτοκίνητα της αστυνομίας, αν μπορέσαμε να διακρίνουμε, μπήκαν αυτήν την ώρα στο υπόγειο. Και όλα ξεκίνησαν από μία λίμνη, τη λίμνη Βιστονίδα. Η λίμνη Βιστονίδα βρίσκεται στη Θράκη, κοντά στην Ξάνθη. Για πολλά χρόνια υπήρχε μία μεγάλη διαφωνία. Ποιος είχε δικαιώματα πάνω στη λίμνη? Το ελληνικό δημόσιο ή η Μονή Βατοπεδίου? Η Μονή έλεγε ότι η λίμνη και οι γύρω εκτάσεις της ανήκαν εδώ και εκατοντάδες χρόνια. Και είχε στα χέρια της παλιά έγγραφα, τα οποία, σύμφωνα με τη Μονή, αποδείκνυαν αυτούς τους ισχυρισμούς. Το κράτος όμως είχε διαφορετική άποψη. Και έτσι ξεκίνησε μια μεγάλη διαφωνία. Το 1998 το θέμα άρχισε να εξετάζεται από τις αρμόδιες κρατικές υπηρεσίες. Για κάποιες από τις εκτάσεις γύρω από τη λίμνη, το κράτος αποφάσισε ότι δεν θα διεκδικούσε την ιδιοκτησία τους. Λίγα χρόνια αργότερα, το θέμα έγινε ακόμα μεγαλύτερο. Το 2002 έγιναν νέες αποφάσεις. Αυτή τη φορά η υπόθεση αφορούσε πολύ μεγαλύτερες εκτάσεις και το 2003 έγινε κάτι πολύ σημαντικό. Το ελληνικό δημόσιο παρέδωσε στη Μονή τη λίμνη και τις εκτάσεις που περιλαμβάνονταν στη συμφωνία. Με πολύ απλά λόγια, το κράτος αποδέχτηκε ότι η Μονή είχε δικαιώματα πάνω σε αυτή την περιουσία. Αλλά η ιστορία δεν τελείωσε εκεί. Το μοναστήρι είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, το δημόσιο είναι και αυτό νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Όταν έχουμε μία ανταλλαγή μεταξύ δύο νομικών προσώπων δημοσίου δικαίου, όπως έχουμε εδώ, καταρχήν δεν νοείται να υπάρχει ζημιά. Είναι κατά κάποιον τρόπο, παραστατικά να το πούμε, να βάζω το χέρι μου στην δεξιά τσέπη, να βγάζω τα χρήματα και να τα βάζω στην αριστερή τσέπη. Το 2004 εμφανίστηκαν νέες αντιδράσεις και τότε εμφανίστηκε μία νέα ιδέα. Η ανταλλαγή. Η ιδέα ήταν απλή. Η Μονή θα έδινε στο κράτος τα δικαιώματά της στη λίμνη και το κράτος θα της έδινε άλλα ακίνητα. Ακίνητα που θεωρητικά θα είχαν αντίστοιχη αξία. Με άλλα λόγια, η Μονή θα έδινε τη λίμνη και θα έπαιρνε άλλα ακίνητα του δημοσίου. Στη θεωρία ακούγεται απλό. Στην πράξη όμως, εκεί ξεκίνησε το μεγάλο πρόβλημα. Το 2005 άρχισαν οι ανταλλαγές και το κράτος άρχισε να δίνει στη Μονή πολλά ακίνητα. Όχι ένα, όχι δύο, πολλά. Οικόπεδα στη Θεσσαλονίκη, ακίνητα στη Χαλκιδική, ακίνητα στην Καβάλα, ακίνητα στην Αθήνα, εκτάσεις στη Θεσσαλία και αργότερα ακόμα και κτίρια στο Ολυμπιακό χωριό. Συνολικά, μέσα από πολλές διαφορετικές συμφωνίες, αναφέρονται περίπου 260 ακίνητα. Και τότε άρχισε να δημιουργείται το μεγάλο ερώτημα. Πόσο άξιζαν? Ήταν πραγματικά ίσης αξίας? Αυτό ήταν το βασικό θέμα. Το κράτος έδωσε στη Μονή ακίνητα που άξιζαν όσο η περιουσία που πήρε ή της έδωσε ακίνητα πολύ μεγαλύτερης αξίας? Οι καταγγελίες της εποχής έλεγαν ότι τα ακίνητα που έδωσε το δημόσιο είχαν πολύ μεγαλύτερη αξία. Αν αυτό ήταν σωστό, τότε το κράτος έχανε χρήματα και η Μονή κέρδιζε. Η Μονή όμως υποστήριζε κάτι διαφορετικό. Έλεγε ότι όλα έγιναν νόμιμα και ότι οι αξίες είχαν υπολογιστεί από τις αρμόδιες κρατικές υπηρεσίες. Υπήρχε όμως και κάτι ακόμα. Η Μονή δεν κράτησε όλα τα ακίνητα που πήρε. Κάποια από αυτά τα πούλησε και σε κάποιες περιπτώσεις τα ακίνητα πέρασαν σε επιχειρηματίες και εταιρείες. Έτσι, η υπόθεση έγινε ακόμα μεγαλύτερη, γιατί τώρα υπήρχε ένα νέο ερώτημα. Πώς ένα ακίνητο που αρχικά ανήκε στο δημόσιο πήγε στη Μονή και μετά σε έναν ιδιώτη? Το 2008 η υπόθεση πήρε τεράστιες διαστάσεις. Οι ανταλλαγές έγιναν γνωστές στο κοινό. Οι εφημερίδες άρχισαν να γράφουν συνεχώς για το Βατοπέδι. Κανάλια ασχολούνταν καθημερινά με την υπόθεση. Και ξαφνικά το Βατοπέδι έγινε ένα από τα μεγαλύτερα πολιτικά θέματα της χώρας.
Οι ερωτήσεις ήταν πολλές. Ποιος αποφάσισε τις ανταλλαγές? Ποιος υπολόγισε τις τιμές? Γιατί το κράτος έδωσε αυτά τα ακίνητα? Και το πιο σημαντικό, υπήρχε πολιτική βοήθεια προς τη Μονή? Εκείνη την περίοδο, πρωθυπουργός της Ελλάδας ήταν ο Κώστας Καραμανλής. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας δέχτηκε τεράστια πίεση. Στην υπόθεση ακούστηκε πολλές φορές και το όνομα του Θόδωρου Ρουσόπουλου. Είμαι στόχος μιας πρωτοφανούς πολιτικής επίθεσης, κατακρίβειαν ενός πολιτικού κανιβαλισμού. Ο Ρουσόπουλος αρνήθηκε ότι έκανε κάτι παράνομο. Όμως, η πολιτική πίεση ήταν πολύ μεγάλη. Σε όλη μου τη διαδρομή υπήρξε οδηγός μου η ηθική, η αλήθεια και η δικαιοσύνη. Δεν βρίσκομαι στην πολιτική για τον εαυτό μου. Δεν βρίσκομαι στην πολιτική για την εξουσία. Η υπόθεση έφτασε στη Βουλή. Έγιναν έρευνες, κατέθεσαν πολιτικοί, κατέθεσαν κρατικοί υπάλληλοι. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, παρακολουθώντας επί εξάρο τη σημερινή κουβέντα, θεωρώ ότι όχι άδικα ο ελληνικός λαός είναι απογοητευμένος. Όπως γνωρίζετε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, εμείς δεν πέσαμε από τα σύννεφα με αυτό το σκάνδαλο. Διότι έχουμε την τιμή να είμαστε η μοναδική πολιτική δύναμη. Και η υπόθεση κράτησε για χρόνια. Στη συνέχεια ήρθε η ώρα της δικαιοσύνης. Ο ηγούμενος Εφραίμ, ο μοναχός Αρσένιος, κρατικοί υπάλληλοι και άλλα πρόσωπα κατηγορήθηκαν για αδικήματα που σχετίζονταν με την υπόθεση. Η υπόθεση έφτασε τελικά στο δικαστήριο και το 2017 ήρθε η μεγάλη απόφαση. Όλοι οι 14 κατηγορούμενοι αθωώθηκαν. Κανένας από αυτούς δεν καταδικάστηκε για τα αδικήματα που είχαν αποδοθεί στην υπόθεση. Και το λάθος αυτό δεν το χρεώνω σε κανέναν άλλον. Δικό μου ήταν. Το δικαστήριο έκρινε ότι δεν αποδείχθηκε ότι οι κατηγορούμενοι είχαν κάνει τα συγκεκριμένα εγκλήματα. Και κάπου εδώ μένουν τα μεγαλύτερα ερωτήματα. Πόσο άξιζε πραγματικά η λίμνη? Και πόσο άξιζαν τα ακίνητα που δόθηκαν στη Μονή? Ήταν πράγματι ίσης αξίας? Ποιοι πήραν αυτές τις αποφάσεις? Και τελικά, ποιος κέρδισε από αυτή την ανταλλαγή? Αν σου άρεσε το βίντεο, άφησε ένα like και γράψε μου στα σχόλια τη δική σου άποψη για την υπόθεση. Αν θέλεις να δεις και άλλες τέτοιες υποθέσεις, κάνε εγγραφή στο κανάλι. Και φυσικά, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.